Την ευχή μου, κόρη μου, η πιο γλυκιά ευχή. Ωραία, η πρώτη εικόνα είναι εντυπωσιακή εδώ με την Βικτόρια Γαριβαλδινού. Καλό μεσημέρι, καλώς ορίσατε. Τον Διονύση Παϊκούση. Γεια σου, Διονύση. Την κυρία Ευτυχία Ανδρέου, μια πρώην συνάδελφος, πλέον είναι εκπαιδευτικός. Θα ρωτήσω σε λίγο αν είστε καλοί στους βαθμούς. Σας κάνει μαθημά. Και είναι καλή. Βάζει καλούς βαθμούς. Βάζει δίκαιους στην τάξη. Βάζει δίκαιους βαθμούς. Δίκαιους βαθμούς. Προς τα πάνω, προς τα κάτω. Δικαιοσύνη δεν έχει πάνω κάτω. Μάλιστα. Και ο κύριος Τάσος Κουντούμπας. Γεια σας. Καλό μεσημέρι. Λοιπόν, Βικτόρια, πες μας λίγο για αυτό το ντοκιμαντέρ. Είδαμε ένα απόσπασμα. Τι είναι αυτό που έχετε ετοιμάσει? Αρχικά να αναφέρω ότι ο διαγωνισμός παραγωγής ντοκιμαντέρ στην εκπαίδευση το διοργάνωσε το Αρχαιολογικό Εθνογραφικό Ιστορικό Φόρουμ. Και είναι η 7η χρονιά που πραγματοποιείται και είναι η πρώτη φορά που συμμετέχουμε ως αλφα-τεχνική. Και πώς προέκυψε πιο γλυκιά ευχή? Αρχικά το θέμα μας ήταν τελείως τυχαίο. Πρώτη φορά μπήκαμε. Είναι η πρώτη φορά που αποφασίσαμε να κάνουμε αυτή την ομάδα και να διαλέξουμε ένα full τυχαίο θέμα. Οπότε έχουμε μάθει πολλά πράγματα. Πες μου τον τίτλο του ντοκιμαντέρ. Η πιο γλυκιά ευχή. Μάλιστα. Λοιπόν, Διονύση, πώς τα στήσατε όλα αυτά, πώς τα μαζέψατε, πώς τα κάνατε εδώ? Είναι τα γλυκιστικά του Κιλανιού? Ναι, είναι τα γλυκιστά του Κιλανιού. Πολλοί λένε τα γλυκιστικά, εμείς έχουμε τα γλυκιστά του... Α, τα γλυκιστά εσείς, ναι. Αρχικά το θέμα επιλέχθηκε λόγω του βραβείου που θέλαμε ένα σπουδαίο βραβείο που θέλαμε να πιάσουμε, που τελικά καταφέραμε και πιάσαμε. Ήταν μες στην Άειλη πολιτιστική κληρονομιά, ήταν μες στη λίστα της Άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO. Και το θέμα επιλέχθηκε μετά από πάρα πολλή σκέψη. Τους κράτησε όλους μαζί για να μπορέσουν να τελειοποιήσουν το αποτέλεσμα που παρήξαν. Ήταν βοηθός σκηνοθέτη, ήταν παραγωγός, ήταν ερευνήτρια. Και φαίνεται δηλαδή και από όλα αυτά που παρακολουθούμε το σημαντικό της όλης δουλειάς. Είναι ακόμη μια κατηγορία γλυκιστών που διεκδικεί τον χώρο. Είναι αυτό, ψάχνοντας ακριβώς. Μαθαίνουμε, κύριε Κουντούμπα. Η δουλειά φαίνεται, το πάθος, ο ενθουσιασμός. Θέλω να πω ένα μεγάλο και δημόσια ένα μεγάλο μπράβο σε όλα τα παιδιά, σε ολόκληρη την ομάδα και στη συνάδελφο την Ευτυχία την Ανδρέου. Και ευκαιρία που είμαι στην τηλεόραση να πω ένα μήνυμα σε όλους τους γονείς και όλους τους μαθητές του γυμνασίου. Αν θέλουν να ακολουθήσουν ένα επάγγελμα τεχνικών, ένα επάγγελμα που προσφέρεται στην τεχνική σχολή, η τεχνική σχολή είναι η καλύτερη επιλογή για αυτούς, για να μπορέσουν να πετύχουν στη ζωή τους. Νομίζω έχουμε αναβαθμίσει το επίπεδο της τεχνικής στην Κύπρο, σωστά? Σωστά. Δηλαδή πλέον το επιλέγουν, ξέρουν τι να κάνουν και επιλέγουν και αυτού του είδους τα επαγγέλματα. Και έχουμε προσθέσει και πολλούς κλάδους και περισσότερες επιλογές στους μαθητές. Και φαντάζομαι και η ζήτηση τώρα, κύριε Κουντούμπα, είναι ιδιαίτερα αυξημένη και για την επόμενη χρονιά. Ναι, σε ορισμένους κλάδους έχουμε περισσότερους μαθητές από όσους μπορούμε να δεχτούμε φέτος. Χθες και σήμερα είναι οι εγγραφές και πραγματικά το ενδιαφέρον είναι αυξημένο και σε κλάδους, θα έλεγα, μη παραδοσιακούς ή γνωστούς στο ευρύ κοινό. Έχουμε παιδιά που αποφάσισαν από τώρα ότι θα ήθελαν, για παράδειγμα, να ακολουθήσουν αρχιτεκτονική. Και έρχονται στο θεωρητικό κομμάτι, κάνουν κανονικά μαθήματα υψηλού επίπεδου, συν πρακτική εκπαίδευση. Το ίδιο και στην ηλεκτρομηχανολογία ή στην μηχανολογία, πολιτική μηχανική. Υπάρχουν πολύ σημαντικοί κλάδοι. Είναι σημαντικό γιατί το βλέπω δηλαδή και το ενδιαφέρον που υπάρχει. Μάλιστα, λοιπόν, μια τελευταία κουβέντα από τον Διονύση και κλείνουμε με τη Βικτόρια για αυτή την εμπειρία, Διονύση. Επειδή εγώ που από πολύ μικρός έβλεπα πάρα πολλές ταινίες, πάντα αναρωτιόμουν γιατί ήθελαν τόσο πολύ χρόνο να γίνουν μια ταινία 2,5 ώρων, ξέρω εγώ ήθελε 4 χρόνια. Πάντα αναρωτιόμουν γιατί. Τώρα το κατάλαβες. Τώρα κατάλαβα πάρα πολύ καλά, επειδή ασχολήθηκα πολύ με το τεχνικό το κομμάτι. Έμαθα γιατί θέλουν τόσο πολύ χρόνο και έμαθα πάρα πολλά πράγματα. Πώς να δημιουργούμε μια ταινία. Και αυτή η εμπειρία, Βικτόρια, θα καθοδηγήσει τα επαγγελματικά σου βήματα? Επειδή ήμουν πάντα πολύ ενθουσιασμένη να ασχοληθώ με τη δημοσιογραφία, όταν μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία σε αυτή την ομάδα, ήμουν πάρα πολύ χαρούμενη, πάρα πολύ περήφανη. Αλλά όταν actually έμαθα πώς γίνεται όλη αυτή η διαδικασία. Να δικήσουμε κανέναν. Έχουμε και την κυρία Δέσπο και Πέρσα Πολυβίου, οι οποίες κατάγονται από το Κιλάνι, μένουν πλέον στην Κύπρο και έχουν τάξει μέρος του ελεύθερου τους χρόνου να φτιάχνουν γλυκιστά και να τα προσφέρουν για να μάθουν και εκτός Λεμεσού, που είναι
κυρίως μοστάιρι, Τα κυρίως στην γλυκιστά του ορεινή. κυλανιού. Να μάθουν τα γλυκιστά του κυλανιού και φυσικά την κυρία Μυρούλα Οικονομίδου που μας προσέφερε τον χρόνο Μάλιστα. της. Και να ευχαριστήσουμε και η διεύθυνση της ΑΦΑ Τεχνικής Σχολής για όλη την υποστήριξη που μας έδωσε στα παιδιά για να μπορέσουν να Ποιος πραγματοποιήσουν. είναι ο διευθυντής? Είναι ο κύριος Δίνος Χελεπός. Αφίδης κι αυτός, ναι. Λοιπόν, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ για τους 4. Εμείς ευχαριστούμε. Καλό για την καλοκαίρι. προσοχή. Και θα χαρούμε να φιλοξενήσετε τον ντοκιμαντέρ μας, τουλάχιστον στα online του Αντένα, γιατί Γιατί τυπικά όχι. καταλαβαίνω ότι τα 13 λεπτά ίσως να είναι πολλά. Θα το εισηγηθούμε το συντομότερο. Ευχαριστώ για τους 4. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Πάμε να δούμε τι έγινε στην Σύνοδο.